το βασιλείο και θεώρημα. Ευλόγη ψυχή τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλύτερη σπόδρα. Εξομολόγηση και με λογοπαίγνια να ενελήσω, αναβολώνος φως σημάτων. Εκείνον του νομούν ως ιδέη, που στεγάζουν ενίδα συντά υπερό αυτού. Το κεφί συνέφη είναι επίδαση αυτού, ο περιπατώνα την τελίγων ανέμων, ο οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την είναι την ασφάλεια αυτής, που πληθύσετε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος ο σημάδι του περιβόλων αυτού, των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επικοινήσεώς σου πέφτουσονται, από φωνής φροντίσου τη διάσωση. Αναβαίνουν συνόροι και δεδομένους σε παιδιά εις των τόπων, των εθεμελίους σε αυτά. Όριον έφερ, όπου παραλέψονται, ουδέτες τρέψους η καλή σε την γη. Παριστακοστά ο πειράς εμφάνιση, αναμέσω των ωραίων και έλαμψονται ύδατα. Ότι ουσί πάντα τα θερία του αγρού, προσδέξονται όλα να εμείς δείξαν αυτόν. Από αυτά τα κοινά του μανού κατασκηνώστη, εκ μέσω των πετρών δώσου συμφωνεί. Φωτίζουν όρια των υπερών αυτού, από καρτού των έργων σου που αποκταστήσετε ήδη. Το εξαραγγέλων πόρτο της κίνηση και χώρη του για των ανθρώπων, του εξαραγγελινάτων εκ της γης και ίνος εφραίνει η καρδία ανθρώπου. Του δηλαδή είναι πρόσωπον ενελαίο και άπλος καρδία ανθρώπου στηρίζει. Ορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδρε του κουβάνου μας φύτρεσας. Εκεί στου πληθεία νοσεύσωση, του ευλογιού για την ποια εγείται αυτόν. Όρυτα εις λάτης λάθης, πέτρα καταφυγή της λαγωής. Κατήγησε σε ελληνείς καιρούς, ο ίδιος έγνω την δύση αυτού. Έρθους πόρτος και ελιανδρονής, γραφή διαλεύσονται πάντα τα θερία του τριμού. Σκύμνη ο ιόμενη του απάσε και ζητήσα παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειμεν ο ίδιος και συνήθισαν, και εις τες μάντρας αυτών κοιταστήσουν. Εξελεύσετε άνθρωπος το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσφαίρεσαν. Πως μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία πίστας. Επιρώθη η της πτήσεως σου. Αυτή η θάλασσα, η μεγάλη και ευρύχωρος. Εκεί ερπετάνουν και στην αριθμός, ζώων γράμματα μεγάλων. Εκεί τρία διαπορεύονται, δράπων όσων έπασα σε μπέζιν αυτού. Πάντα προς προσδοκώσει, δούνε την τροφή αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτής συλλέξωση. Ανοίξτε σου την χείρα, τα σύμπαντα πιστήσονται επιστότητος. Αποσπέστος δε σου το πρόσωπο τα αφήσουν. Ανταβερείς το πνεύμα αυτών και εκπλήψουσι, και εις τον κούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκπληστήσονται, και αναγεννείς το πρόσωπο της γης. Ήτο η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εμφανίσετε Κύριος επί της έγκρισης αυτού. Ότι βλέπω την γη και ποιον αυτή τρέμει, ο αυτόμονος των λέων και καπνίζουν. Άσο το Κύριο τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Η διδθεί αυτό η διαγωγή μου, εγώ δεν εμφανίσομαι επί του Κυρίου. Εκλείπει ένα μαρτωλή από της γης και άμνη, ώστε μην υπάρχουν αυτούς. Ευλόγη εις του Κύριου. Ο ίδιος έγνω την δύση αυτού, τους φώτος και ιατρονής. Ώστε μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία πίστας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και Αγίου Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Και ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σε. Εν ειρήνη Κυρίου ελεημνόμεν. Κύριε Χριστός. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου ελεημνόμεν. Κύριε Χριστός. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού εκκλησιών και της των πάντων ενώσεων του Κυρίου ελεημνόμεν. Κύριε Χριστός. Υπέρ του Αγίου Οικοτούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εναυτών του Κυρίου ελεημνόμεν. Κύριε Χριστός. Υπέρ των Αρχιεπισκόπου ημών και εναντίον της Αβά του Τμείου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διαγωνία, παντός του πλοίου και του λαού, Κυρίου ελεημνόμεν.
και καιρών ειρηνικών του Κυρίου ελπόμεν. Dio,
φυλακής πρωίας απεισάτω Ισραήλ επί των Κύριων, οξυγράφους κάλαμος ευθυγμένη το πνεύματι, η Αγία γέγονε πάτε πρόσα σου, καλλιγραφούσα εχάρικη, βαξίτα διώνυμων, τόμων θείων άρετων και δογμάτων ακρίβεια και την σάκωση
La letteratura è piena di storie
storie tragiche su amori impediti. Le conseguenze sono terribili. La felicità tragica su amori impediti. Le conseguenze. Gli amanti, la felicità degli amanti è sacrificata sull'altare della ragione, ambizione, avidità. Ma comandare ad amare, per quanto amare è inclinazione e affezione, senza dubbio non si può comandare. Viene da sé o non viene. Ma il primo e più importante comandamento per ebrei e cristiani è: ama il Signore tuo con tutto il cuore, con tutta la tua anima e con tutta la tua mente. Gli ebrei portano questo testo in capsule sulla fronte e al braccio durante la preghiera quotidiana. Lo fissano nella cosiddetta messussà allo stipite delle loro case, per essere sempre memori che sia il primo dovere amare Dio. Vuol dire che possono chiamarsi fortunati, che così, senza scrupoli e dubbi, osservano ed eseguono questo comandamento. Però i cristiani avevano e forse hanno a volte delle difficoltà ad ubbidire a questo comandamento. Se pensano al giudizio nell'avvenire e considerano Dio il giudice austero, lo temono invece di amarlo. Martino Lutero, per esempio, vivendo nel monastero, pensava così, e questo pensiero lo portava alla disperazione. Erano molti in quei giorni che pensavano e sentivano così. Martino Lutero visse addirittura disperando finché non scoprì dall'Apostolo Paolo che la giustizia di Dio non è una pretesa inadempiente, ma un regalo che non è rivendicata, ma gratuita. Avrebbe potuto riconoscerlo prima se avesse letto con mente aperta nel Vangelo di Luca la parabola del figlio prodigo e tutte le storie che mostrano come Gesù si dedicava soprattutto ai peccatori, in questo modo predicando e vivendo l'amore di Dio ai peccatori. Per Martino Lutero cominciò una vita nuova dal momento di questa scoperta. La paura svanì, gioia e pace presero luogo. Ogni uomo che ha paura del giudizio di Dio dovrebbe sapere che Dio non vuole punire, vuole aiutare, correggere, benedire, come un padre che si preoccupa del suo figlio smarrito, che vuole guardare e consolare come una madre consola i propri figli. Chi ama perdona, chi è amato può credere che sia perdonato e perciò non c'è più luogo per la paura. Questa cosa Illesimo Dio
ανώδυνα, ανεπέσχυπτα ελληνικά, και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού, ευχησόμεθα. Παράσου, Κύριε. Της Παναγίας Αρθάντιου τερευλογημένης εν δόξου δεσπίνσιμον Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, Υπεραγία Θεοδόκε, σώσον ημάς. με τα πάντα των αγιομνημονεύσαντες και αυτούς και Ελλήνους και πάσαν την ζωή μου, Χριστό το Θεό παραπόμεθα. Κύριε. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένου και δοξασμένου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένου και δοξασμένου του Πατρός του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, σε ειλικρινώς επιτυχείς, οι Απόστολοι ποθήσαντες, κύβαλα ηγήσον το πάντα, ή να σε μόνο κερδίσωσι, και υπέρ σου εκεισμείς τα σώματα παρέδοκα, δια τούτο όσα στέλνες, πρεσβεύουσι υπέρ των ψυχών ημών. Προσέγγιζε τους οφθαλμούς μου, του κατοικούμενου νερό, ιδού ως οφθαλμοί, δούλων ισχύας των πλοίων αυτών, ως οφθαλμοί παιδίσκης, ισχύας ανκρισκίας αυτής, ούτως οι οφθαλμοί των προσκύριων των Θεών ημών, έως σου ητήρησε ημάς. Κύριε, εσύ των Αποστόλων την μνήμη, επί της βήσε μεγάλινας, πάντες γάλλους συνελθόντες, εν αυτοί δοξολογούμεν σε, ότι παρέχει στιγμή, δι' αυτόν τα ιάματα και τον κόσμο την ειρήνη, ευχές αυτόν και το Μέγα έλεος. Ελέησον ημάς, Κύριε, ελέησον ημάς, ότι η επικολή επίσημεν εξ του ενώσεως, επιπλείον του τεχνήσει τη ψυχή και τη ψυχή ημών, το όδηλος της ευθυνούσι και εις ουδένωσης, εις υπερηφάνη. Ή της αδελφή και ή της έφερος, πρέπει της Αγίας, σύφες σιγαρέκριν αυτούς αρχαίνα, διασέ το κλίναν τα ουρανούς, και κατά πάντα είσαι και αν το έβαυτον, διασέ το και δώσαν τα εαυτόν, και μορφήν δούλου λαγόντα, και ταπεινώθησαν έως θανάτου, την τοχεία σου λυπούμενη, ότες ευχές, κατά το πλήθος των ηγεμών σου, ο Θεός Ελέησον ημάς.
Υπερπάντων των χρόνων
Ci ha fatto la sorpresa e ci ha onorato della sua presenza, della sua benedizione, queste persone parapolia, tutti i miei, che ti negoia por nós, o IPA que mais otimista destina a rádio sono spirito, che è come ogni paio di donna, la massa politica, ma sono satelliti, ma sono tisi di addoerlo. Quindi grazie per questo momento di preghiera e ringraziamo anche il pastore luterano per aver condiviso con noi la parola di Dio. Grazie, e sicuramente la nostra preghiera sarà valorata dall'intercessione di San Nicola, che prega insieme con noi per la causa dell'unità. Buonasera a tutti.